Hello! Καλώς ήρθατε στο A&I Show. Στο οποίο θα αναλύσουμε τα πάντα για το Studio Hotel. Θα μάθετε τα πάντα για τον Bill, τον Gear και τον Gustav. Εγώ είμαι η Ιωάννα. Και εγώ η Γελίνα. Και θα σήμερα θα ξεκινήσουμε πούμε για το παρελθόν του Studio Hotel. Πώς ξεκίνησαν, από πού, Ναι. όλα αυτά τα σχετικά. Λοιπόν, όπως όλοι ξέρουμε, Όπως περισσότερο ξέρετε. ο Bill και ο Tom ξεκίνησαν όταν ήταν πολύ μικροί να τραγουδάνε να είναι μαζί και να τραγουδάνε, να γράφουν τραγούδια και πηγαίνοντας σε ένα μουσικό σχολείο. Γνώρισαν τον Gear και τον Gustav. Αυτοί κάνανε πολύ παρέα και δημιούργησαν τους Devils αρχικά. Μετά, ο Bill, επειδή έχασε ένα στοίχημα Για κορίτσι. με τον αδερφό του, πήγε στο σε ένα διαγωνισμό τραγουδιού, το Starset, και βγήκε δεύτερος. Και από εκεί τους βρήκε Ο David Joss, ο παραγωγός τους, ο οποίος τους έκανε το Tokyo Hotel, και σε ηλικία 15 ετών έκαναν το πρώτο τους δίσκο, το Sry. Το Sry, το οποίο έχει 12 τραγούδια. Ναι. Και το πρώτο τους τραγούδι ήταν το Doors de Monsoon, Το οποίο σκαρφάλωσε στο νούμερο 1 στα παγκόσμια charts. Ναι, δεν πειράζει. και μετά ακολούθησε το Sry, το Rete Mich, το Relaxe Tag και όλα τα υπόλοιπα που έχουν κάνει και βίντεο κλιπ. Και φυσικά έγινε νούμερο 1. Όλα. Μετά το επόμενο τους άλμπουμ, όταν μεγάλωσαν και ήταν πια 16-17 ετών, Ονομάστηκε Zimmer Vier Drei, ναι, το οποίο πήρε το όνομά τους από το ξενοδοχείο τους που μένουν στο όνομά του 483 και εκεί έγραψαν τα περισσότερα τραγούδια του άλμπουμ. Μετά δημιούργησαν ένα άλμπουμ το οποίο είχε τα τραγούδια, μερικά τραγούδια από το Sry και μερικά τραγούδια από το Zimmer Vier Drei στα αγγλικά, όπως το Scream, το Monsoon, Το Jump, το Spring Me, το Rescue Me και πολλά άλλα. The Final Day του Dallas Bag. Ναι. Μετά, αφού έμειναν 2 χρόνια, απουσίασαν από τη μουσική σκηνή, δημιούργησαν το τέταρτο άλμπουμ τους που ονομάστηκε Humanoid, και στα αγγλικά και στα γερμανικά. Ο Bill επέλεξε αυτό το τραγούδι ως τίτλο του άλμπουμ επειδή γράφεται το ίδιο και στα αγγλικά και στα γερμανικά. Μην διαβάζει το ίδιο βέβαια, απλώς ήθελε να γράφεται το ίδιο. Ναι. Ο λόγος βέβαια της απουσίας τους ήταν ότι ο Bill είχε το πρόβλημα με τις φωνητικές χορδές και έπρεπε να χειρουργηθεί. Γι' αυτό μπήκε στο νοσοκομείο για κάποιες μέρες και δεν μπορούσε ούτε να τραγουδήσει, ούτε να ηχογραφήσει, ούτε τίποτα. Ούτε καν να μιλήσει, δεν έπρεπε να μιλάει. Ναι. Μετά ήταν και το τρακάρισμα του Gustav, ο οποίος τράκαρε με το αυτοκίνητο του Tom με το τραμ και πάλι καλά χτύπησε τα πίσω καθίσματα, ναι, που δεν ήταν κανένας στα πίσω. Μεταφέρθηκε μέσα στο νοσοκομείο και όλα καλά μετά. Είχε λίγα τραύματα, μικρά, αλλά αντιμετωπίστηκαν αμέσως. Ναι. Λες και ήταν ματιασμένη εκείνη τη χρονιά το Tokyo Hotel, αλλά επανήλθαν με το Humanoid. Και μετά από αυτό, βασικά πριν το Humanoid, κυκλοφόρησε μια φήμη, η οποία φήμη ήταν βασικά η χειρότερη φήμη που μπορούσε να υπάρξει στο συγκρότημα. Ότι ο Bill πάσχει από νευρική ανορεξία. Αυτή η φήμη στεναχώρησε πάρα πολλούς ανθρώπους και κυριότερα κορίτσια, όπως εγώ, η Ιωάννα, γενικά όλα τα κορίτσια του κόσμου. Αμέσως ενεργοποιήθηκαν, στέλνανε γράμματα στον Bill να τρώει, να συμπεριφέρεται σαν κανονικός άνθρωπος και να μην στεναχωριέται, γιατί έχει ό,τι ονειρεύεται ένας άνθρωπος. Και κυρίως η νευρική ανορεξία οφείλεται σε συναισθηματικό επίπεδο. Λείπει από το σπίτι του, δεν είναι με τους γονείς του. Γενικά υπήρχαν πάρα πολλά γράμματα που τον ευαισθητοποίησαν και τον έκαναν να καταλάβει ότι δεν είναι μόνος του και ότι έχει μια επιτυχία, έχει τη μεγαλύτερη καριέρα που θα μπορούσε να έχει κάποιος στην ηλικία του και πιστεύω ότι σιγά σιγά θα επανέλθει. Θα δούμε τώρα. Ξέχασαμε βέβαια να πούμε όσον αφορά για τα CD και τα DVD τους ότι στο Sry, μετά το Sry,
βγάλανε το DVD από την περιοδεία τους, την περιοδεία που κάνανε στην χώρα τους, με μόνο το CD του Rai, και το οποίο είχε πολύ μεγάλη επιτυχία, που ήταν στην ηλικία μόνο 15-16 ετών. Μετά από το Zimmer Mafia Try και το Scream βγάλανε το European Tour, που κάνανε η πρώτη τους ευρωπαϊκή τουρνέ, να το πούμε έτσι, στην Ευρώπη. Φυσικά εκτός από την Ελλάδα. Ασχολείωστε αυτό. Συνεχίζουμε. Το οποίο είχε μέσα και backstage στις συναυλίες και γενικά όλη της περιοδίας, μέσα στο πούλμαν, εκεί πήγαιναν και το άβολο, στο ξενοδοχείο, παντού. Μετά το Humanoid, θα κυκλοφορήσει 20 Ιουλίου το καινούριο τους DVD, το οποίο θα περιέχει τη συναυλία από το Μιλάνο, από το Humanoid City Tour, και θα υπάρχει και ένα CD που μέσα θα έχει όλα τα τραγούδια που είπαν σε μια συναυλία, ηχογραφημένα από εκείνη τη συναυλία, από το Μιλάνο. Το κόσμο να ουρλιάζει φυσικά. Ναι, και αξίζει να το πάρετε. Είναι πραγματικά πολύ ωραίο. Ξεχάσαμε να πούμε ότι την παρουσίαση του Humanoid την έκανα μια live συναυλία εδώ στην Ελλάδα. Όπως όλοι ξέρουν, όλοι ήμασταν εκεί. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Ναι. Είχαν support από το Aloha From Hell, το γερμανικό συγκρότημα, το Μύρονα Στρατή, Professional Sinners, τους Moral. Ναι, βέβαια όμως βγάλανε την πίστη μέχρι να βγουνε. Αλλά άξιζε τον κόπο. Εννοείται. Είχε 16.000 κόσμο μέσα. 16.000 στα εισιτήρια. Αλλά μετά άνοιξαν και πόρτες και μπήκε κι άλλος κόσμος. Άρα φαντάζεται τι χαμός έγινε. Ήταν επίχτρα όλο το στάδιο του ΟΑΚΑ. Υπήρχαν λιποθυμίες, υπήρχαν πάρα πολλά κλάματα, ουρλιαχτά, δηλαδή σαν να είναι τέτοιο hotel Scorpions. Ένα πράγμα, φανταστείτε το έτσι. Και γενικά στη χώρα τους λένε ότι το καλύτερο συγκρότημα που βγήκε από τη Γερμανία τα τελευταία χρόνια, μετά τους Scorpions, νομίζω είναι το όνομα. Μετά από αυτούς είναι το Tokyo Hotel και είναι το πιο επιτυχημένο, παγκόσμια αναγνωρισμένη, με βραβεία. Φτάσανε μέχρι και την Κίνα. Φανταστείτε το έτσι, ναι. Λοιπόν, έτσι τελειώνουμε το βίντεο, το πρώτο μας βίντεο. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Ναι. Το επόμενο βίντεο θα μπει περίπου σε μια εβδομάδα. Ναι. Μέχρι τότε θα πούμε το καινούργιο θέμα. Ναι. Γεια σας. Γεια σας.